Βόπουλος, μια νομοτεχνική. Ελάτε, κύριε Παρασκευή. Διαβάζω και θα σας καταθέσω την νομοτεχνική βελτίωση στη διάταξη του άρθρου 8 για το οποίο έγινε η συζήτηση προηγουμένως. Το άρθρο 8 του τροποποιούμενου νόμου 3213 του 2003 είναι τρία τα σημεία τα οποία βελτιώνει η ρύθμιση την οποία υποστηρίζω αυτή τη στιγμή. Η πρώτη, στην παράγραφο 1, μετά από τη φράση που έχουν ορίζεται, προστίθεται η φράση «πραγματική ή καταστατική», αναφέρεται στην έδρα και καλύπτει πλέον και την πραγματική και την καταστατική έδρα. Η παράγραφος 2 αναφέρεται στις περιπτώσεις με τις 60 μέρες όπου υπάρχει ένα περιθώριο για μεταβίβαση και ορίζεται ότι η μεταβίβαση δεν επηρεάζει και δεν έρει το αξιόπινο για τις ήδη συντελεστήσεις παραβάσεις των διατάξεων που αφορούν σε εταιρείες που έχουν πραγματική ή καταστατική έδρα σε κράτος μη συνεργάσιμο στο φορολογικό τομέα ή σε κράτος που έχει προνομιακό φορολογικό καθεστώς κτλ. Δηλαδή, το περιθώριο των 60 ημερών προσφέρεται μόνο σε όσους θα εμπίπτουν για πρώτη φορά στο αξιόπινο με την ρύθμιση που ψηφίζεται τώρα για να έχουν οι άνθρωποι τον χρόνο να προσαρμοστούν στην ρύθμιση αυτή, δηλώνοντας βεβαίως τι ακριβώς έχουν. Και η τρίτη διάταξη αποτυπώνει αυτό το οποίο προηγουμένως προέκυψε από την συζήτηση. Ορίζεται ρητά ότι η διάταξη του άρθρου 2 του ποινικού κώδικα δεν εφαρμόζεται στη Σωσάνο παραβάσεις. Αυτό σημαίνει ότι στα θέματα τα οποία ρυθμίζονται από αυτόν τον νόμο, το άρθρο 2 του ποινικού κώδικα, το οποίο ορίζει ότι και ενδιάμεση ακόμη επικέστερη εφαρμογή, ενδιάμεση χρονικά μεταξύ του χρόνου τέλεσης και του χρόνου δίκης υπερισχύει, εδώ σε αυτήν την ειδική περίπτωση δεν θα εφαρμόζεται. Κατά τα λοιπά, βεβαίως παραμένει η διάταξη του άρθρου 2 ισχυρή. Ευχαριστώ πολύ.